Καλά, όπως επίσης χρόνια πολλά και στο Βασιλάκι. Ο γιος του Γιάννη του Σερβετάκη σήμερα γενέθλια. Χρόνια πολλά, Βασιλάκι. Να το χαίρομαι. Όχι, για το γιο μου μιλάμε τώρα. Για τόσο χειροκρότημα για μένα δεν έπεσε. Ωραία, έχουμε κάτι. Μόλις σβήσει το κεράκι, κυρίες και κύριοι, πάμε. Το σβήνω. Ναι, κάνε την ευχή σου. Φωναχτά όμως για να ακούσει και ο κόσμος. Φωναχτά τι θες, να βγάλεις μαλλιά, ένα μεγάλο τσουτσούσου, τι θες. Πες στον κόσμο, δεν είναι μαζί μας, ό,τι θες, δεν χρειάζεται. Να συνεχίζω να ομορφαίνω τον κόσμο για πολλά χρόνια. Κάτι σοβαρό που να έχει σχέση με την πραγματικότητα εννοούμε. Με την πραγματικότητα. Εσύ είδα την παγκόσμια ειρήνη, ξέρω κάτι. Να έχουμε σταθερή κυβέρνηση και να αναστραφεί το κλίμα στην οικονομία μέσα στο 2012. Κάτι πραγματικό είπαμε. Να έχουμε την υγειά μας και να είμαστε πάντα αγαπημένοι. Μπράβο, αυτό είναι ωραία ευχή, κυρίες και κύριοι. Χρόνια πολλά στον Χρήστο και στους Happy birthday to you. Γρήγορα. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ζήσε. Έτσι, ξεκουρδισμένα. Και δεν σταματούνται με τίποτα. Θα τα σβήσει με το ελληνικό. Α, και ελληνικό. Μάλιστα. Όλοι μαζί. Αυτός λίγο με τρομάζει με τις λαμπάδες. Αυτός είναι δικό σου. Αντρέα, εξήγησε. Δεν είναι λαμπάδες. Λοιπόν, λόγω κρίσης τα κεράκια είναι πανάκριβα, δεν μπορούμε να τα πάρουμε. Ναι. Δανειστήκαμε 2 κεριά από την εκκλησία, τα οποία θα σου είναι πολύ χρήσιμα. Θα τα πάρεις σπίτι, με αυτά θα ξανατά χρησιμοποιήσεις για τα γενέθλια του γιου, της γυναίκας σου, την επέτειο του γάμου σου. Και για το τέλος, όταν θα έρθει αυτό το κάτι. Όχι, οδεύομαι, Χρήστο μου, 67 χρονών άνθρωπος. Και επίσης είναι και χρήσιμα και για άλλες χρήσεις. Δηλαδή, αν δεν πληρώσεις το χαράτσι και σου κόψει δει το ρεύμα. Με αυτό το μέγεθος έχεις κανένα 20 μέρες φως. Και επίσης η καινοτομία είναι ότι τα κεριά πάνε σε τάκι με το Παντελή. Πας στην εκκλησία. Να και ο Παντελής. Τα κρατάει. Κάνει το κυροπήγιο, παίρνει ό,τι στάση θέλεις. Τα πάντα. Μόνο το τραπεζάκι δεν μπορεί να το κάνει, γιατί έχουμε ένα πρόβλημα με το μέγεθος. Τα κεριά. Ωραία, λοιπόν. Ευχαριστώ. Αντρέα, σεμνή, λιτή και απέρριτη τελετή. Τα δωράκια του Χρήστο, αλλά πες την αλήθεια, εσείς δεν ήρθετε μόνο γι' αυτό εδώ. Όχι, δεν ήρθατε μόνο γι' αυτό. Βέβαια τα πανάκριβα σκολατάκια σου σε πολυτελή συσκευασία. Κάτι για μένα, ευχαριστώ. Τα 70 πιατάκια που ζήτησες δυστυχώς δεν υπάρχουν, αλλά υπάρχουν 70 κουταλάκια. Αυτά είναι δώρα, Χρήστο μου. Είναι πολύ ωραία χρήσιμα. Θα μοιραστείς με όλους ισομερός. Παιδιά, πολύ πλαστικό ρε παιδιά. Όχι, καλά είναι. Οικονομία, φλεράκι, κρίση. Και επίσης, όλοι οι φίλοι γνωστοί συνεργάτες, τα παιδιά από το στούντιο, βάλαμε όλοι λεφτά. Να σου πάρουμε ένα πανάκριβο δώρο για να σου δείξουμε την απεριόριστη αγάπη. Κάνω το τραπεζάκι εγώ. Θα το ανοίξεις μόνος σου. Να το καμαρώσεις. Στυλί, ανοίγει μόνο το κουτί. Δώσε μας σοκολατάκια τα μοιραστούμε. Και είμαστε όλοι προσκεκλημένοι στην Καστοριά από ό,τι κατάλαβα. Εννοείται, είστε προσκεκλημένοι όλοι στα Καστοριανάρα Κουτσάρια στις 6, 7 και 8 Ιανουαρίου. Να γνωρίσετε, να ζήσετε μια μοναδική εμπειρία. Δυστυχώς τα λεφτά δεν φτάναν για ολόκληρη την μπλούζα. Λόγω κρίσης θα προσαρμοστείς με τη μισή. Πολύ ωραιότατη. Και του χρόνου το άλλο μισό κομμάτι θα το πάρεις πάλι. Ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο, Χρήστο μου. Χρόνια πολλά, Χρήστο. Πάντα τέτοια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μην φύγετε, μείνετε. Να σβήσει τα κεράκια και να... Κάνεις το σταυρό τώρα. Πάντα τέτοια, Χρήστο μου. Άντε, γεια σου, γεια. Περιμένε, πέρα έξω.
Βεβαίως. Τόση ώρα δεν λέμε. Δεν έχετε μικρόφωνο. Δεν έχετε μικρόφωνο. Πρέπει να σκύψεις το τραπεζάκι, σκύψε, ναι. Αφού κάνω όλες τις τάσεις, να σκύψω κιόλας. Λοιπόν. Επειδή αυτές τις μέρες συμπίπτουν και τα ραγκουτσάρια της Καστοριάς, θα σας καλέσουμε όλους, όλη την Ελλάδα, με πάρα πολύ λίγα λεφτά να έρθετε και να γλεντήσετε και να ξεδώσετε. Αυτό θα κάνουμε λοιπόν. 6, 7, 8 του μηνός. Να είστε καλά, να είστε καλά και χρόνια. Φιλιά στην Καστοριά, ευχαριστούμε. Πάντα τέτοια! Και έτσι, κυρίες και κύριοι, και έτσι και έτσι ολοκληρώθηκαν οι εορτασμοί για τα γενέθλια του Χρήστου. Γιορτή στο γενεθλίο του Χρήστου Κιούση.